Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε μια νηστίσιμη μπουγάτσα. Γίνεται πάρα πολύ εύκολα και είναι και πάρα πολύ νόστιμη. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε ό,τι καινούργιο επεισόδιο ανεβαίνει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστώ μια κατσαρόλα για να κάνω την κρέμα. Θα ρίξω 1 λίτρο ρόφημα καρπός αμύγδαλο χωρίς ζάχαρη όλυμπος. Το καπάκι κλείνει πάρα πολύ εύκολα. Ανακυκλώνεται μαζί με τη συσκευασία. Ανοίγουμε τη φωτιά σε μέτρια ένταση. 120 γραμμάρια ψηλό μυγδάλι, 200 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, 2 βανίλινες και ανακατεύουμε πάνω στη φωτιά μέχρι που να μας πήξει κρέμα. Η κρέμα μας έχει πήξει. Με το που δούμε την πρώτη μπουρμπουλήθρα, κλείνουμε τη φωτιά και αποσύρουμε. Θα τη ρίξουμε σε ένα γυάλινο μπολ ώστε να κρυώσει πιο εύκολα. Θα χρειαστώ μια μεμβράνη. Θα την εφαρμόσω καλά η μεμβράνη να εφάπτεται στην κρέμα. Θα το αφήσω να κρυώσει σε θερμοκρασία δωματίου και έπειτα θα το βάλω στο ψυγείο για να κρυώσει εντελώς. Όση ώρα περιμένουμε να κρυώσει η κρέμα, πάμε να κάνουμε ένα διάλειμμα με ένα κρύο τσάι. Η κρέμα μας έχει κρυώσει, οπότε τώρα πάμε να την αφραπτέψουμε. Και τώρα θα χωρίσω την κρέμα στα 4, γιατί θα βγάλουμε 4 μπουγάτσες. Οπότε για να ξέρουμε πόσο κρέμα θα χρειαστούμε. Για το ράντισμα των φύλλων θα χρειαστούμε 150 γραμμάρια νερό, 150 γραμμάρια ελαιόλαδο και 3 κουταλιές σούπας κρυσταλλική ζάχαρη. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά με ένα σύρμα. Θα χρειαστούμε 450 γραμμάρια φύλλα κρούστας, έχει 12 φύλλα. Και τα συγκεκριμένα είναι νοπά, θα τα βρείτε στα ψυγεία. Πολύ ωραία, θα τα βγάλω από τη μεμβράνη. Θα χρειαστώ 3 φύλλα για κάθε μπουγάτσα, ένα φύλλο πάνω στον πάγκο. Ραντίζουμε ελαφρά σε όλη την επιφάνεια. Τώρα θα διπλώσω το δεύτερο φύλλο στη μέση. Υπολογίζουμε περίπου να το βάλουμε στη μέση και τσακ, το ακουμπάμε πάνω στο άλλο το φύλλο το κάτω. Το ανοίγω και ξαναραντίζω με το πινέλο. Συνεχίζω και με το τρίτο φύλλο, ξαναδιπλώνω στη μέση, υπολογίζω εδώ στο κέντρο, τσαπ, το αφήνουμε και το ανοίγουμε. Στο τρίτο φύλλο που βάζουμε δεν ραντίζουμε καθόλου, οπότε παίρνω την κρέμα μου και τη βάζω στο κέντρο. Παίρνουμε το 1/4 της κρέμας που χωρίσαμε πριν, απλώνω την κρέμα και τώρα καλά είναι να ραντίσουμε και περιμετρικά από την κρέμα και τώρα πολύ εύκολα διπλώνουμε. Πρώτα από τη μία άκρη, έτσι, μετά από την άλλη, ξαναραντίζω ελαφρά και κλείνω το φάκελο. Αλήφουμε και την κάτω μεριά και η πρώτη μπουγάτσα είναι έτοιμη και θα συνεχίσω λαδώνοντας και την επάνω μεριά. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και με τα υπόλοιπα φύλλα. Και η τελευταία μας μπουγάτσα, πολύ ωραία, και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 50 με 60 λεπτά. Και πάμε να κόψουμε να δούμε τι φτιάξαμε. Άχνη να βάλω. Εννοείται. Κανελίτσα. Λίγο, πολύ λίγο. Stop.